Οι εικόνες με αρμόζει στις μεγαλοψύχεις και ελευθερίες. Μπορεί να μου περιγράψετε εσείς με θαυμάσιες λεπτομέρειες? Παρακαλώ, καθίστε στη θέση μου. Ναι. Άλλα πράγματα. Αυτά έμαθε, αυτά ήταν. Δηλαδή, σε μια παρουσίαση που έκαμε ο Μιλτιάδης ο Παπάς, προσέγγιση στις αισθητικές παραμέτρους ακρόασης δίσκων γραμμοφώνου, περίπτωση των ηχογραφήσεων του Ιακώβου των Αφιλιωτών, ας πούμε, και πριν, εγώ σκέφτομαι ότι, ξέρεις, το Σοκράτημα ήταν έτσι κάπως... ακόμα συνεχίζει. Ότι ακόμα λέει, είπατε, μπορώ και νιώθω, αισθάνομαι τη φωνή του ναυπλιώτη. Η εμπειρία. Πολλές φορές η σιωπή είναι το φίλο μου. Το με μαζί να τραγουδεί. Πολλές φορές η σιωπή